Εκατοντάδες ακτιβιστές κατέκλυσαν τους δρόμους του Ναϊρόμπι, διαδηλώνοντας μετά τις επιθέσεις που πραγματοποιήθηκαν σε γυναίκες επειδή οι φούστες τους ήταν πολύ κοντές. Οι επιθέσεις πραγματοποιήθηκαν στην πρωτεύουσα της Κένιας και στη Μομπάσα και προκάλεσαν θύελλα αντιδράσεων στη χώρα. Μάλιστα, κάποιοι τις κατέγραψαν στα κινητά τους τηλέφωνα και οι εικόνες διαδόθηκαν στο διαδίκτυο σε χρόνο ρεκόρ. Συλλάβετε αυτούς τους ανθρώπους. Είναι εγκληματίες. Όποιος άγγιξε αυτές τις γυναίκες πρέπει να συλληφθεί και να του απαγγελθούν κατηγορίες για σεξουαλική παρενόχληση. Σε μια χώρα όπως η Κένια, φυσικά δεν έλειπαν και οι φωνές που εξέφραζαν την αντίθεσή τους στην κινητοποίηση. Ομάδα αντρών μπήκε στη διαδήλωση φωνάζοντας «Ντυθείτε στους διαδηλωτές». Το να φοράς κοντές φούστες μπροστά σε άντρες είναι λάθος και είναι σαν να είναι γυμνές. Πρέπει να πάρουν ένα μάθημα από τον ξυλοδαρμό τους. Ανάλογα περιστατικά έχουν συμβεί και στη γειτονική Ουγκάντα. Εκεί η κυβέρνηση πρόσφατα ψήφισε νόμο ο οποίος ουσιαστικά ποινικοποιεί τις κοντές φούστες.